Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας τον βουλευτή Β' Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο και πρώην υπουργό, τον κύριο Θόδωρο Καράογλου. Κύριε Καράογλου, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Χατζηδημητρίου, σε εσάς, συνεργάτες, στους φίλους ακροατές του Δημοτικού μας Ραδιοφώνου. Ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω, γιατί τέτοια ψυχρότητα, δηλαδή... Πιστεύετε ότι αν, ας πούμε, φαινόταν ότι κάπου συνενεί η Νέα Δημοκρατία σε κάτι από όλα τα θέματα που είναι ανοιχτά, που τρέχουν και τα λοιπά, θα έδινε ένα credit, ας το πούμε έτσι, στην κυβέρνηση, στον κύριο Τσίπρα, ο οποίος θεωρείται ότι τα έκανε θάλασσα στην διαπραγμάτευση που είναι και το μείζον? Κύριε Χατζηδημητρίου, εμείς ως ένα θεσμικό και υπεύθυνο και σοβαρό κόμμα ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση του Πρωθυπουργού και συμμετείχαμε στις χθεσινές και προχθεσινές συναντήσεις του Πρωθυπουργού με τους αρχηγούς των κομμάτων της αντιπόλευσης, γιατί έτσι έπρεπε να κάνουμε. Από εκεί πέρα όμως, ο Πρωθυπουργός έχει κληθεί, γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει καταθέσει πρόταση για προημερήσεις, διάταξη, συζήτηση για το συγκεκριμένο θέμα στη Βουλή. Έχει κληθεί λοιπόν να δώσει απαντήσεις συγκεκριμένες στην Ελληνική Βουλή, στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και δια της Ελληνικής Βουλής και σε όλο τον ελληνικό λαό για μια σειρά ζητημάτων. Επομένως, θεωρώ ότι οι χθεσινές και προχθεσινές συναντήσεις με τους αρχηγούς των πολιτικών κομμάτων, των κοινοβουλευτικών, ήταν απλά επικοινωνιακά τερτύπια, τεχνάσματα, για να δείξει έναν πρωθυπουργό ο οποίος συνδιαλέγεται με τους πολιτικούς αρχηγούς, την ώρα που πριν από μερικούς μήνες, όταν είχε τη δυνατότητα ο ίδιος να πάρει την πρωτοβουλία, να τους καλέσει όλους μαζί ή και χωριστά τον καθένα, να κουβεντιάσουν, να χαράξουν μια εθνική γραμμή, δεν το έκανε. Άρα λοιπόν εκ των υστέρων έρχεται να κάνει τι? Παρόλα αυτά, εμείς όσο οφείλαμε θεσμικά και λειτουργώντας υπεύθυνα και σοβαρά, συμμετείχαμε στο διάλογο αυτό, έτσι, και οτιδήποτε πρέπει να υποθεί, θα υποθεί μέσα στην Ελληνική Βουλή και θα ενημερωθεί υπεύθυνα και ο ελληνικός λαός. Μάλιστα, άρα θεωρείτε ότι η διαδικασία της συζήτησης, ας το πούμε έτσι, στο Κοινοβούλιο αρκεί. Ωστόσο, δεν θεωρείτε κι εσείς, κύριε Καράογλου, ότι ακόμα και η γλώσσα του σώματος, ακόμα και τα μηνύματα που στέλνει η συνάντηση δύο κορυφαίων... Είναι προφανές ότι δεν υπάρχει χημία, ακριβώς, είναι προφανές ότι υπάρχει ναι. πρόβλημα, ναι. από εκεί πέρα εντάξει. Δηλαδή, επιβάλλεται ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης να συζητάει με τον Πρωθυπουργό, όπως και με τα υπόλοιπα κόμματα, ο Πρωθυπουργός αλλά και τα κόμματα μεταξύ τους. Αυτό λοιπόν έγινε. Από εκεί πέρα είναι φανερό ότι με έναν άνθρωπο που άλλα λέει το πρωί, άλλα το μεσημέρι και άλλα το βράδυ, που ο λόγος του δεν έχει καθόλου μέσα, δεν υπάρχουν πολλά κοινά σημεία επαφής. Παρ' όλα αυτά, γιατί πρέπει να υπάρχει η επαφή αυτή, συμμετείχαμε και θα συμμετέχουμε όποτε κληθούμε. Αλλά όχι για να χρησιμοποιούμαστε σαν άλοθη για επικοινωνιακούς λόγους, ότι συνδιαλέγονται, ότι συναποφασίζουμε ή οτιδήποτε άλλο κάνουμε. Ούτε συνδιαλεγόμαστε, ούτε συναποφασίζουμε. Το τέταρτο μνημόνιο, τα νέα μέτρα 4,9 δισεκατομμυρίων είναι καθαρά και αποκλειστικά ευθύνης του Πρωθυπουργού, του Αλέξη Τσίπρα και βεβαίως του συγκυβερνήτου, του κυρίου Καμένου. Λοιπόν, έχουν ονοματεπώνυμο όπως και το τρίτο και το τέταρτο μνημόνιο και η συγκεκριμένη κυβέρνηση και ο συγκεκριμένος Πρωθυπουργός, ο κ. Τσίπρας, θα πιστωθεί στην πλάτη του τα δύο μνημόνια που μας έφερε. Το τρίτο 2015-2018 και το τέταρτο που ξεκινάει αμέσως μετά με άλλα μέτρα 5 δισεκατομμυρίων περίπου, όπως είπα, 4,9 για την ακρίβεια, και μάλιστα ένα τέταρτο μνημόνιο που έχει την ιδιαιτερότητα ότι δεν έχει εξασφαλίσει καμία χρηματοδότηση. Πράγμα που σημαίνει πρακτικά ότι αν θέλουμε να βγούμε στις αγορές και οι αγορές δεν μας δανείζουν με λογικά επιτόκια, θα πρέπει να ξαναπάμε και σε άλλο μνημόνιο και πάλι, να συνυπογράψουμε και άλλο μνημόνιο. Αυτή ήταν η περίφημη διαπραγματευτική τακτική του κ. Τσίπρα και του κ. Τσακαλώτου. Άρα λέτε, κύριε Καράογλου, ότι εντάξει, δεν συζητάμε τίποτα με την κυβέρνηση και τα λοιπά, ωστόσο φαίνεται ότι η κυβέρνηση αυτή, αν μη τι άλλο, πήρε μία παράταση ζωής και με την απόφαση αυτή του Eurogroup, θα τελειώσει το μνημόνιο που ψήφισε, που έφερε του χρόνου το καλοκαίρι, και ίσως μετά, ας πούμε, του χρόνου το φθινόπωρο να κάνει εκλογές, ας πούμε, κατά ένα χρόνο πρωτύτερα από τη συνταγματική προθεσμία. Άρα τα τρία από τα τέσσερα χρόνια θα κυβερνήσει. Καλά ή κακά, αυτό στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό, λέει ο λαός, θα κριθεί από τον ελληνικό λαό στις προσεχείς εκλογές. Μήπως το κόμμα σας
έχασε μια ευκαιρία να κάνει μια άλλου είδους αντιπολίτευση, να προβάλλει ίσως εναλλακτικές λύσεις, εναλλακτικές προτάσεις κτλ., προβάλλοντας κατά κόρο το να φύγει η κυβέρνηση, θέλουμε εκλογές. Όχι, όχι, καταθέτουμε παράλληλα και προτάσεις. Να θυμίσω για αλλά παράδειγμα. Δεν περνάνε αυτές οι προτάσεις. Ξέρετε, όταν ένα κόμμα που είναι η αξιωματική αντιπολίτευση λέει ως επιμήθειο σε κάθε πρόταση που κάνει να γίνουν εκλογές, στον κόσμο μένει αυτό το να γίνουν εκλογές. Ναι, αλλά η Νέα Δημοκρατία καταθέτει και σοβαρές και υπεύθυνες και τεκμηριωμένες προτάσεις. Σας θυμίζω 5 συγκεκριμένες προτάσεις, οι οποίες κατέθεσε ο πρόεδρος μας ο Κυριάκος Μητσοτάκης εδώ στην έκθεση το Σεπτέμβριο του 2016. Ήταν πρώτον μείωση του έμφυα κατά 30% σε 2 χρόνια. Δεύτερον, μείωση του φόρου εισοδήματος από το 29% στο 20%. Τρίτον, μείωση του φόρου μερισμάτων από το 15% στο 5% άμεσα. Τέταρτον, μείωση του ΦΠΑ αγροτικών εφοδίων από το 24% στο 13%. Και πέμπτον, κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωση του κρασί. Και η κυβέρνηση μας αντιγράφει. Χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί οι προτάσεις μας ήταν σωστές και τεκμηριωμένες και υλοποιούνται. Αλλά ήδη αποφάσισε και ψήφισε την μείωση του ΦΠΑ από το 24% στο 13% και ανακοίνωσε ο Υπουργός Γεωργίας, ο κ. Αποστόλου, ότι θα ακολουθήσει και η κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωση στο κρασί. Λοιπόν, καταθέτουμε προτάσεις και υπεύθυνες. Σε ό,τι αφορά την εκλογική διαδικασία, εμείς δεν μπορούμε να την επιβάλλουμε, ούτε είμαστε ένα κόμμα που καλούμε το λαό σε επαναστατική γυμναστική για να ρίξει την όποια κυβέρνηση. Λέμε ότι είναι δικαίωμα των πολιτών να διαμαρτύρονται. Τους καλούμε όταν έχουν κάποια προβλήματα να διαμαρτύρονται με ευπρέπεια, με συγκεντρώσεις, με διαδηλώσεις κτλ. Δεν υποθάλπτουμε κανένα σε τέτοιου είδους κινητοποίησης, αλλά δεν μπορούμε να τους αρνηθούμε το δικαίωμα αυτό, έτσι όπως στο παρελθόν το έκανε κατά κόρον συγκεκριμένη κυβέρνηση. Και από εκεί πέρα, σε αυτό που στεκόμαστε είναι ότι η κυβέρνηση είναι φανερό ότι μεταθέτοντας όλα τα μέτρα, την εφαρμογή των μέτρων από 1η του 19 και μετά, και αναφέρουμε στη μείωση των συντάξεων, κατά 1 έως 2 συντάξεις, αναφέρουμε στη μείωση του αφορολόγητου, αναφέρουμε στην υποβολή του ένθεση στα αγροτεμάχια και μια σειρά άλλων μέτρων, είναι φανερό ότι έχει αποφασίσει πολιτικά εντός του 2018 να δραπετεύσει. Και θέλω να σας πω και κάτι. Συμφωνώ μαζί σας με την εκτίμησή σας και εμένα η δική μου εκτίμηση αυτή είναι, παρά το ότι ζητάω εκλογές αν ήταν δυνατόν να γίνουν χθες, γιατί θεωρώ ότι έχουμε τη χειρότερη κυβέρνηση της μεταπολίτευσης, η οποία δημιουργεί πολλά προβλήματα, πολύ περισσότερα από όσα λύνει. Λέω ότι όταν 20 Αυγούστου του 2018 τελειώσει το τρίτο μνημόνιο, θα βγει πανηγυρίζοντας ο κύριος Τσίπρας και θα πει ότι σας έβγαλα από τα μνημόνια ψέματα, γιατί έχει υπογράψει το τέταρτο μνημόνιο που ξεκινάει από 1η 19 με τις μειώσεις των συντάξεων, με τις μειώσεις των αφορολόγητου, με την επιβολή του ένθεση στα αγροτεμάχια με μια σειρά μέτρων. Θα πει λοιπόν σας έβγαλα και τώρα ζητάω μια καθαρή τετραετία, ώστε χωρίς μνημόνια, χωρίς κυδαιμονία, να μπορώ να εφαρμόσω μια άλλη πολιτική. Και βέβαια ο ελληνικός λαός θα κληθεί τότε και θα δώσει την απάντησή του, που θεωρώ ότι με βάση σημερινά δεδομένα, με βάση εκτιμήσεις, με βάση την κοινωνία, αυτά που συναντάω έξω, θα είναι μια απάντηση αρνητικότατη σε βάρος του κυβερνώντος κόμματος, των κυβερνώντων κομμάτων, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε και τους συνεταίρους. Μάλιστα. Κύριε Καράουλου, ευχαριστώ πολύ για αυτή τη σύντομη κουβέντα που είχαμε. Να είστε καλά. Γεια σας.